ξέρετε ότι τώρα ξεκινάμε. Και να σας πω και κάτι. Ίσως είναι και καλύτερα που δεν πήγαμε σε αυτή την δουλειά. Πρώτον, γιατί αυτή η βουλή θα είναι ένα μέρος στο οποίο θα πρέπει να μπει κάθε εξωπρεπής άνθρωπος. Θέλω να δω κατευθυνή συζήτηση Μιχαλονιάκου Κανέλη, ας πούμε. Επίσης, όσοι δεν μας ψήφισαν με το κλασικό επιχείρημα ότι θα σας ψήφιζα αλλά δεν θα μπείτε τώρα εσείς πού να εμφανιστείτε, θα έχουν τύψεις γιατί ξέρουν ότι με τη δική τους ψήφο δεν μπήκαμε. Ήδη έχουμε προσκλήσεις από πολλά ξένα μέσα να μιλήσουμε, από αύριο θα γίνεται ο χαμός και όλα τα ΜΜΕ που μέχρι τώρα μας κοιτούσαν περίεργα, όλοι που μέχρι τώρα δεν ήξεραν ποια είναι η δυναμική μας, από εδώ και μπρος ξέρουν και ήδη άρχισαν να χτυπάνε την πόρτα. Αλλά προσέξτε, τώρα εμείς διαλέγουμε. Όμως, παρόλο τον ενθουσιασμό που έχουμε, το στυλ μας είναι άλλο. Το στυλ μας είναι άλλο. Ταπεινό, σεμνό, όχι όπως κάποιοι νόμιζαν ότι είναι το σεμνό και ταπεινό, ουσιαστικό, χαμηλόφωνο, χωρίς λιτοκραυγές, πάντα με ορθό λόγο, πάντα με επιχειρήματα, πάντα με ανοχή της διαφωνίας, πάντα με αυτόν τον πολιτισμό που χαρακτήριζε μέχρι τώρα όλη τη συμπεριφορά μας. Σε λίγο θα σας ρωτάνε και θα λέτε ότι η Ελλάδα ενώθηκε. Η Ελλάδα ενώθηκε. Πάψαμε να είμαστε πια ομάδες κατακαιρματισμένες και πάψαμε να είμαστε κυνηγημένοι δεξιά-αριστερά. Καταραίουν τα μεγάλα κόμματα, δεν είναι πια μεγάλα, δεν είναι καν κόμματα, καταραίουν. Τώρα θα φανεί η γένεια τους, η ιδεολογική, η γένεια στελεχών, η γένεια η ουσιαστική και τώρα θα φανεί ο δικός μας πλούτος. Αλλά έχουμε δουλειά πολύ, δουλειά σοβαρή και προσπαθήστε να στελεχώσετε τις ομάδες εργασίας σε όλα τα επίπεδα γιατί από αύριο ξεκινάει η δεύτερη ανάπτυξη. Δηλαδή όλοι οι άνθρωποι όσοι ήρθαν κοντά μας το τελευταίο καιρό και δεν προφτάσαμε να τους απομειώσουμε στις ομάδες εργασίας επειδή είχαμε αφήσει το τρέξιμο για τις εκλογές, από τώρα ξεκινάμε την δεύτερη φάση της οργάνωσης η οποία πια έχει σκοπό την εξουσία και μόνο. Είμαστε κόμμα εξουσία. Αλλά την εξουσία να μην το παρεξηγήσει κανείς ως ένα εργαλείο για να κάνουμε τις μεταρρυθμίσεις που χρειάζεται η χώρα. Όχι ως αυτό σκοπό. Συμφερνόμαστε την εξουσία. Όμως θα την χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε τις μεταρρυθμίσεις. Εμείς το θέλουμε, μπορούμε και θα το κάνουμε. Φιλιά και θα τα ξαναπούμε.